σας παρουσιάσω το σχέδιο μαθήματος με τίτλο «Το μέλλον του πόσιμου νερού θα μας σώσει αφαλάτωση». Στην αρχή τους λέω πως σήμερα δεν θα μιλήσουμε απλώς για μια τεχνολογία. Θέλω να μιλήσουμε για το μέλλον του πόσιμου νερού, για το τι σημαίνει δικαιοσύνη, για το ποιοι θα διψάσουν και ποιοι όχι. Τους εξηγώ ότι οι στόχοι μας είναι 4. Πρώτον, να κατανοήσουμε τι είναι η αφαλάτωση και γιατί παρουσιάζεται ως λύση στο πρόβλημα της λειψιδρίας. Δεύτερον, να δούμε τη σχέση της με την κοινωνία. Ποιος ωφελείται, ποιος πληρώνει και ποιος μένει απ' έξω. Τρίτον, να προβληματιστούμε για τις ηθικές και κοινωνικές διαστάσεις. Είναι η αφαλάτωση μια τεχνολογία που φέρνει ισότητα ή μπορεί να εντείνει τις ανισότητες. Και τέταρτον, στο τέλος του μαθήματος, να μπορούμε να πάρουμε θέση απέναντι στο ερώτημα «Το μέλλον του πόσιμου νερού θα μας σώσει πραγματικά η αφαλάτωση ή απλώς μεταφέρει τα προβλήματα λίγο πιο πέρα?» Ζητώ από τους μαθητές να φανταστούν για λίγα λεπτά την καθημερινότητά τους χωρίς καθαρό νερό. Χωρίς νερό στην πόλη μας, στη Σιτία της Κρήτης, ένα σοβαρό ενδεχόμενο αν δεν ληφθούν κάποια μέτρα. Τους λέω κλείστε τα μάτια και θυμηθείτε πόσες φορές σήμερα χρησιμοποιήσατε νερό χωρίς καν να το σκεφτείτε. Το πρωινό ντους, το πλύσιμο των δοντιών, ένα ποτήρι νερό πριν φύγετε από το σπίτι, το μαγείρεμα, το πλύσιμο των χεριών στο σχολείο. Τους ζητώ να σκεφτούν πώς θα ήταν η μέρα τους αν ξαφνικά από τη βρύση έβγαινε μόνο λίγο, θολό, αμφίβολης ποιότητας νερό. Αν έπρεπε να περπατούν χιλιόμετρα για να βρουν μια βρύση. Αν το νερό ήταν αυστηρά μετρημένο με δελτίο. Σε αυτό το σημείο τους λέω ότι για εκατομμύρια ανθρώπους στον κόσμο αυτό δεν είναι υπόθεση φαντασίας, αλλά πραγματικότητα. Για εμάς το νερό μοιάζει αυτονόητο, για άλλους είναι καθημερινός αγώνας. Τότε φέρνω στο κέντρο της συζήτησης τη λέξη αφαλάτωση. Τους λέω ότι η αφαλάτωση είναι η διαδικασία με την οποία παίρνουμε θαλασσινό ή υφάλμινο νερό και αφαιρούμε σχεδόν όλο το αλάτι, ώστε να γίνει κατάλληλο για ανθρώπινη κατανάλωση ή άρδρευση. Το παρουσιάζω όπως το νιώθω μέσα μου, σαν μια υπόσχεση που μοιάζει σχεδόν μαγική. Έχουμε θάλασσες γεμάτες νερό, αλλά όχι πόσιμο. Η αφαλάτωση έρχεται και λέει «Μπορώ να μετατρέψω αυτό το απέραντο αλμυρό νερό σε κάτι που μπορείς να πιείς, να ποτίσεις τα χωράφια σου, να γεμίσεις τις δεξαμενές μιας ολόκληρης πόλης». Από μόνη της αυτή η ιδέα είναι συναρπαστική. Αν κοιτάξω όμως πιο προσεκτικά, βλέπω ότι πίσω από την τεχνολογία κρύβονται πάντα κοινωνικές επιλογές. Συνεχίζω εξηγώντας στα παιδιά ότι πολλές περιοχές του κόσμου, ειδικά άνυδρα νησιά και παράκτιες ζώνες με λειψιδρία, στρέφονται ήδη στην αφαλάτωση για να εξασφαλίσουν πόσιμο νερό. Τους μιλώ σαν να τους εξιστορώ μια προσωπική αγωνία. Λέω πως όταν ακούω για νέα μονάδα αφαλάτωσης, δεν σκέφτομαι μόνο τα μηχανήματα, τις μεμβράνες, τους σωλήνες. Σκέφτομαι ανθρώπους που ίσως για πρώτη φορά στη ζωή τους θα έχουν καθαρό, σταθερό νερό στη βρύση. Παιδιά που δεν θα χρειάζεται να χάνουν ώρες από το σχολείο για να κουβαλούν νερό. Οικογένειες που δεν θα αρρωσταίνουν τόσο συχνά από μολυσμένα πηγάδια. Από αυτή την πλευρά η αφαλάτωση μοιάζει με πράξη δικαιοσύνης. Δίνει σε ανθρώπους που μέχρι χθες ήταν αποκλεισμένοι από το πιο βασικό αγαθό πρόσβαση στο νερό. Όμως δεν σταματώ εκεί. Τους λέω ότι κάθε φορά που μια κοινωνία υιοθετεί μια νέα τεχνολογία, πρέπει να αναρωτιέται ποιος πληρώνει το λογαριασμό. Για να λειτουργήσει μια μονάδα αφαλάτωσης χρειάζεται ενέργεια, συντήρηση και εξειδικευμένο προσωπικό. Το νερό που παράγεται είναι συνήθως πιο ακριβό από το νερό που προέρχεται από πηγές ή από ταμιευτήρες. Τότε θέτω το πρώτο κοινωνικό ερώτημα. Ποιος θα πληρώσει αυτό το αυξημένο κόστος? Θα το επιδοτήσει το κράτος? Θα το σηκώσουν οι τοπικοί δήμοι? Θα μεταφερθεί στους λογαριασμούς του νερού, επιβαρύνοντας ιδιαίτερα τις φτωχότερες οικογένειες?
Φαντάζομαι μπροστά μου μια οικογένεια που ήδη δυσκολεύεται να πληρώσει ρεύμα και ενοίκιο. Αν προσθέσουμε και έναν πολύ υψηλό λογαριασμό νερού, μήπως τελικά η τεχνολογία που σώζει το νερό βαθαίνει τις οικονομικές ανισότητες? Σε αυτό το σημείο στρέφω πιο συνειδητά το μάθημα προς την κοινωνική διάσταση. Τους ρωτώ, πιστεύετε ότι όλοι οι άνθρωποι έχουν ίσο δικαίωμα στο νερό? Συνήθως η απάντηση έρχεται αυθόρμητα ναι. Τότε όμως ρωτώ ξανά πιο συγκεκριμένα. Αν το νερό που παράγεται από την αφαλάτωση είναι ακριβό, είναι δίκαιο να το έχουν όλοι στην ίδια τιμή? Πρέπει οι ευάλωτες ομάδες να πληρώνουν λιγότερο? Πρέπει να το πληρώνουν περισσότερο όσοι καταναλώνουν υπερβολικά πολύ? Πρέπει να υπάρχουν όρια κατανάλωσης? Τους εξηγώ ότι εδώ αρχικά αρχίζει η πολιτική και η ηθική συζήτηση. Δεν έχουμε να κάνουμε μόνο με λίτρα και κυβικά, αλλά με αξίες, με επιλογές για το πώς θέλουμε να είναι η κοινωνία μας. Την ίδια στιγμή δεν μπορώ να αγνοήσω τις περιβαλλοντολογικές και κλιματικές πλευρές, αλλά προσπαθώ να τις εντάξω στην κοινωνική αφήγηση. Τους εξηγώ ότι πολλές μορφές αφαλάτωσης είναι ενεργοβόρες. Αν η ενέργεια που χρησιμοποιούμε προέρχεται από ορυκτά καύσιμα, κάθε σταγόνα καθαρού νερού κουβαλά πίσω της λίγο διοξίδιο του άνθρακα στην ατμόσφαιρα. Τότε το θέτω έτσι. Σας φαίνεται δίκαιο να δίνουμε νερό σε μια περιοχή αυξάνοντας ταυτόχρονα την κλιματική κρίση που θα χτυπήσει ίσως πιο σκληρά κάποια άλλη φτωχότερη περιοχή του κόσμου? Δεν είναι εύκολη ερώτηση. Από τη μια, κανείς δεν θέλει να πει σε έναν άνθρωπο «δεν θα έχεις νερό». Απ' την άλλη, δεν μπορούμε να κάνουμε σαν να μην υπάρχει το παγκόσμιο κλίμα, οι μελλοντικές γενιές, τα παιδιά που θα ζήσουν τις συνέπειες. Φέρνω στο μάθημα και την έννοια της ενεργειακής δικαιοσύνης. Τους ζητώ να σκεφτούν πώς θα ήταν αν οι μονάδες αφαλάτωσης συνδέονταν όσο γίνεται περισσότερο με ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, με τον ήλιο ή τον άνεμο, ίσως και με την ενέργεια των κυμάτων. Τους μιλάω σαν να μοιράζομαι ένα προσωπικό μου όνειρο. Μια κοινωνία όπου οι τεχνολογίες αφαλάτωσης δεν θα είναι μηχανές ανάγκης που καίνε ό,τι βρουν, αλλά κομμάτια ενός ευρύτερου βιώσιμου συστήματος. Εκεί η τεχνολογία, η οικολογία και η κοινωνική δικαιοσύνη θα συνεργάζονται αντί να συγκρούονται. Δεν παραλείπω όμως να δείξω και τη σκοτεινή πλευρά. Τους λέω ότι υπάρχει ο κίνδυνος η αφαλάτωση να γίνει άλλο ένα πεδίο κερδοσκοπίας. Ιδιωτικές εταιρείες μπορεί να διαχειρίζονται το νερό ως προϊόν υψηλής αξίας, όπου η πρόσβαση εξαρτάται από το πορτοφόλι. Φαντάζομαι μαζί τους μία πόλη όπου οι πλούσιες περιοχές έχουν απεριόριστο καθαρό νερό, ενώ οι φτωχότερες γειτονιές μετρούν κάθε σταγόνα. Η αφαλάτωση τότε, αντί να είναι εργαλείο ισότητας, θα έχει μετατραπεί σε μηχανισμό αποκλεισμού. Τους λέω ξεκάθαρα ότι χωρίς ισχυρούς κανόνες, διαφάνεια και κοινωνικό έλεγχο, καμία τεχνολογία δεν είναι ουδέτερη. Σε αυτό το σημείο φέρνω τους μαθητές πιο ενεργά στη σκηνή. Τους ζητώ να σκεφτούν ότι είναι μέλη ενός δημοτικού συμβουλίου σε ένα νησί με σοβαρό πρόβλημα λειψιδρίας. Στο τραπέζι υπάρχει πρόταση για κατασκευή μονάδας αφαλάτωσης από μια ιδιωτική εταιρεία. Η εταιρεία υπόσχεται νερό όλο το χρόνο, αλλά με τιμή που πολλοί κάτοικοι δυσκολεύονται να πληρώσουν. Το κράτος προτείνει μια άλλη λύση. Δημόσια μονάδα, αλλά με πιο αργό χρονοδιάγραμμα και κάπως παλαιότερη τεχνολογία. Τους ζητώ να μπουν στο δίλημμα. Τι θα αποφασίζατε? Προτιμάτε γρήγορο νερό με μεγαλύτερο κόστος και ιδιωτικό έλεγχο ή πιο αργό νερό με περισσότερη δημόσια ευθύνη? Υπάρχει τρίτη λύση? Πώς θα μπορούσατε να προστατέψετε τους πιο ευάλωτους κατοίκους? Επιστρέφω μετά σε μένα, στο ρόλο μου ως εκπαιδευτικού που μπορεί να δει πέρα από τα τεχνικά φυλάδια. Τους λέω ότι αυτό που με απασχολεί περισσότερο δεν είναι αν η αφαλάτωση είναι καλή ή κακή. Είναι το πώς θα επιλέξουμε να τη χρησιμοποιήσουμε. Θα τη δούμε ως ευκαιρία να εξασφαλίσουμε αξιοπρεπή ζωή για όλους ή ως ευκαιρία για λίγους να κερδίσουν πολλά?
Θα αφήσουμε τις αποφάσεις μόνο σε ειδικούς και επενδυτές ή θα απαιτήσουμε ως κοινωνία να έχουμε λόγο για το πώς διανέμεται και πώς τιμολογείται το νερό? Καθώς το μάθημα πλησιάζει στο τέλος, επανέρχομαι στους στόχους μας. Τους ρωτώ αν νιώθουν ότι καταλαβαίνουν καλύτερα τι είναι αφαλάτωση, όχι μόνο ως τεχνική διαδικασία, αλλά ως κοινωνικό φαινόμενο. Αν συνειδητοποιούν ότι πίσω από κάθε μονάδα αφαλάτωσης υπάρχουν αποφάσεις για το ποιος θα έχει πρόσβαση στο νερό, ποιος θα πληρώνει, τι αντίκτυπο θα έχει αυτό στο περιβάλλον και στην κλιματική κρίση. Τους ενθαρρύνω να διαμορφώσουν τη δική τους άποψη απέναντι στο ερώτημα του τίτλου. Το μέλλον του πόσιμου νερού θα μας σώσει η αφαλάτωση? Και τους λέω ότι μπορεί να υπάρχουν πολύ διαφορετικές αλλά εξίσου σοβαρές απαντήσεις. Κλείνω το μάθημα πιο προσωπικά. Τους λέω ότι όταν σκέφτομαι το μέλλον δεν φαντάζομαι μόνο νέες μηχανές και εντυπωσιακές τεχνολογίες. Φαντάζομαι κυρίως ανθρώπους, παιδιά που δεν θα διψούν, ηλικιωμένους που δεν θα φοβούνται ότι αύριο δεν θα έχουν νερό στο σπίτι τους, νεαρούς ενήλικες σαν κι αυτούς που θα κάθονται σε αίθουσες αποφάσεων και θα επιλέγουν αν το νερό θα αντιμετωπίζεται ως δικαίωμα ή ως προνόμιο. Αν αυτό το μάθημα καταφέρει να τους φυτέψει μέσα τους μια μικρή επίπονη ερώτηση πώς μπορώ κι εγώ με τις επιλογές και τη φωνή μου να συμβάλλω σε έναν κόσμο όπου το νερό θα είναι προσιτό και δίκαιο για όλους, τότε νιώθω ότι ο χρόνος μας σήμερα δεν πήγε χαμένος. Τελειώνοντας, υπογραμμίζω ότι ίσως η αφαλάτωση από μόνη της δεν αρκεί για να σώσει το μέλλον του πόσιμου νερού. Αυτό που μπορεί πραγματικά να κάνει τη διαφορά είναι ο τρόπος που εμείς ως κοινωνία θα διαχειριστούμε αυτή τη δύναμη. Αν θα την παντρέψουμε με σεβασμό στη φύση, με αλληλεγγύη, με δίκαιη κατανομή ή αν θα την αφήσουμε να γίνει ένας ακόμη μηχανισμός ανισότητας. Αυτή η απόφαση δεν ανήκει στην τεχνολογία, ανήκει σε εμάς.